Από τον πλανήτη μας έχουν περάσει εκατοντάδες διαφορετικοί πολιτισμοί. Άλλοι επιβίωσαν, άλλοι εξαφανίστηκαν αφήνοντας πίσω ανεξίτηλο το σημάδι τους και άλλοι απλώς χάθηκαν στη λύθη. Ο ελληνικός κόσμος είναι μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση πολιτισμού, ο οποίος επιβιώνει πάνω από 3 χιλιετίες. Σε αντίθεση με άλλους που πέρασαν, είχε βαθιά πολιτική ανάπτυξη την οποία κανένας μέχρι και σήμερα δεν έχει καταφέρει να πλησιάσει, ενώ έχει και βαθιά θρησκευτικό και φιλοσοφικό υπόβαθρο. Τη δημιουργία και εξέλιξη του μοναδικού αυτού κόσμου θα παρουσιάσουμε στο παρακάτω βίντεο, ξεκινώντας από την εποχή των προελλήνων, διασχίζοντας τον κυκλαδικό και κρητομικηναϊκό πολιτισμό και φτάνοντας μέχρι και την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ή όπως ονομάζεται σήμερα το Βυζάντιο. Ο ελληνικός κόσμος είναι ο πρώτος πολιτισμός στον πλανήτη, τουλάχιστον από τα όσα γνωρίζουμε σήμερα, που δημιούργησε κοινωνίες εν ελευθερία. Ο γεωγραφικός χώρος στον οποίο άνοικε, για αιώνες ήταν κομμάτι της αφροασιατικής δεσποτείας. Για τους Έλληνες, όλα άλλαξαν την εποχή του κυκλαδικού και στη συνέχεια του μινωικού πολιτισμού. Την περίοδο αυτή, ήδη τα ιδιωτικά φέουδα έχουν αρχίσει να δίνουν τη θέση τους στις κρατικές δεσποτείες, δηλαδή τις λεγόμενες αυτοκρατορίες. Ο ελληνικός κόσμος αρχίζει την κρητομικηναϊκή περίοδο να αποκτάει μια ανεξάρτητη πορεία στα νησιά και την υπηρετική Ελλάδα λόγω της γεωγραφικής του θέσεως, ενώ και η μεγάλη ανάπτυξη του εμπορίου δημιουργεί τους πρώτους ανθρωποκεντρικούς θύλακες. Θυμίζει αυτό το σημείο αρκετά την πορεία του δυτικού κόσμου προς το διαφωτισμό και τη Γαλλική Επανάσταση, με τους αστούς να είναι οι πρώτοι φορείς της ατομικής ελευθερίας. Οι έμποροι θα είναι οι πρώτοι που θα γευτούν την αίσθηση της ατομικής ελευθερίας, καθώς ο συνδυασμός της οικονομικής τους ανεξαρτησίας με την καθημερινή τους μετακίνηση θα τους δημιουργήσει το αίσθημα της ατομικότητας και της ταυτότητας. Δεν ζουν υπό τη σκευή των φεουδαρχών, παρότι πρέπει να παίζουν με τους κανόνες τους. Ο κυκλαδικός και μινωικός πολιτισμός δημιουργούν μια ισχυρή αστική τάξη, η οποία στη συνέχεια θα διεκδικήσει ελευθερίες και δικαιώματα από τους τοπικούς φεουδάρχες, οι οποίοι κατήχαν τότε την εξουσία. Ο ελληνικός κόσμος δεν ξεκίνησε τυχαία την ανάπτυξή του σε νησιωτικό έδαφος. Αυτό ακριβώς χρειαζόταν ο ελληνισμός για να ξεκινήσει την πολιτική του ανάπτυξη στη μικρή κλίμακα, δηλαδή στην οργάνωση της πόλεως κράτους, η οποία και θα το εξασφαλίσει την περαιτέρω ανάπτυξη στη συνέχεια. Η ισχυρή αστική τάξη θα διεκδικήσει τις πρώτες της ελευθερίες κατά την κρητομικηναϊκή περίοδο. Τότε θα γίνει η τεράστια τομή του ελληνισμού, ο οποίος θα διαχωρίσει την πορεία του από τον υπόλοιπο φεουδαλικό πλανήτη, όπου η μεγάλη έκταση των αυτοκρατοριών δεν επέτρεπε στις αστικές τάξεις να διεκδικήσουν το παραμικρό δικαίωμα. Βρισκόμαστε κάπου στη δεύτερη χιλιετία π.Χ., εποχή κατά την οποία αναπτύσσεται ο μινωικός πολιτισμός, ο οποίος έχει μια υψηλής ποιότητας τέχνη, κάτι που φαίνεται και από τα ανάκτορα της Κνωσού, τα οποία πρωτοκτίστηκαν περίπου το 1900 π.Χ. Όπως σημειώνει και ο σημαντικός Γάλλος ιστορικός Γκουστάβ Γκλόντς, η υψηλή ποιότητα τέχνης δεν μπορεί παρά να είναι αποτέλεσμα υψηλής πνευματικής αναπτύξεως, και αυτό είναι κάτι που το απέδειξαν οι Μινωίτες ότι το είχαν στο έπακρο. Είναι η εποχή που εμφανίζεται το πρώτο ελληνικό αλφάβητο, η γραμμική Α. Στη Μικηναϊκή εποχή, η οποία αναπτύχθηκε την περίοδο 1600 με 1100 π.Χ., η εθνική και πολιτική ταυτότητα των Ελλήνων έχει ξεκινήσει να αποκρισταλώνεται, κάτι που φαίνεται από την εκστρατεία κατά της Τρίας. Οι Έλληνες ενωμένοι εκστρατεύουν κατά του βασιλιά Πρίαμου. Οι συμφωνίες των αρχόντων των ελληνικών πόλεων κρατών δείχνουν ότι και τα πολιτικά του συστήματα είχαν πλήρως νομιμοποιηθεί και αποκοπεί από την υπόλοιπη φεουδαλική Ασία και Ευρώπη και ακολουθούν το δικό τους δρόμο. Σχετικά με την εθνική συνείδηση των αρχαίων Ελλήνων, είναι γενικώς αποδεκτό από αρχαιολόγους και ιστορικούς ότι η ελληνική συνείδηση είχε ήδη ξεκινήσει να υπάρχει στα ελληνικά φύλλα κατά τον μικηναϊκό πολιτισμό. Η κοινή γλώσσα, η κοινή θρησκεία και οι παραδόσεις που είχαν αναπτυχθεί θα οδηγήσουν στην αποκριστάλλωση της πανελλήνιας εθνικής συνείδησης, που θα έχει αποτέλεσμα τη δημιουργία κοινών εορτών των ελληνικών κρατών, όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες κατά τον 8ο αιώνα π.Χ. και η ίδρυση των μαντίων της Δοδόνης και των Δελφών. Κατά τη Μικηναϊκή εποχή, βλέπουμε τα πρώτα βήματα του ανθρωποκεντρισμού στα πολιτικά συστήματα. Λίγα μεν, αλλά σημαντικά. Τα περισσότερα στοιχεία παραμένουν από τη φεουδαλική περίοδο, καθώς οι άρχοντες ήταν οι ιδιοκτήτες του κράτους και του πολιτικού συστήματος, και η διαδοχή τους ήταν κληρονομική. Το κράτος ήταν αυτοί. Επιπλέον, δεν υπήρχε κάποιο εγγεγραμμένο δίκαιο, αλλά το όριζε ο άρχον. Παρ' όλα αυτά, ο ελληνικός κόσμος ήταν επιτέλους ένας αυτόνομος και ταυτοτικά συνειδητοποιημένος πολιτισμός. Η ατομική ταυτότητα που αποκτούν οι Έλληνες είναι το πρώτο βήμα προς την καθολική ελευθερία. Επιπλέον, με τη γραμμική Β αποκρισταλώνεται και η ελληνική γλώσσα, που θα γίνει κοινή σε όλους τους Έλληνες φορείς των πρώτων ελευθεριών. Τη σημαντική πρωτοανθρωποκεντρική ανάπτυξη που ξεκίνησαν οι Κυκλαδίτες, Μινωίτες και τελειοποίησαν οι Μικηναίοι θα έρθει να ανακόψει ένα γεγονός που θα αφήσει ανεξίτηλο το σημάδι του στον ελληνικό κόσμο.
Η κάθοδος και η επικράτηση των δωριαίων, η οποία θα παίξει μείζωνα ρόλο στην περίοδο 1100 με 800 π.Χ. Μια περίοδος που λανθασμένα από πολλούς έχει χαρακτηριστεί σκοτεινή και ελληνικός μεσαίωνας. Ένας λαός που ήταν σαφώς κατώτερης ατομικής και πολιτικής αναπτύξεως από τους πρώτους Έλληνες, έρχεται να εγκατασταθεί και αφού επιβάλλεται στον ελλαδικό χώρο, οπισθοδρομεί τις τοπικές κοινωνίες, κάτι που φαίνεται από τις συνεχείς κοινωνικές εντάσεις. Το εάν οι εντάσεις αυτές είναι αποτέλεσμα της καθόδου των δωριαίων αμφισβητείται, όμως είτε έφταιγαν οι δωρεείς είτε όχι, το σίγουρο είναι ότι εκμεταλλεύτηκαν τις εντάσεις και τους εμφυλίους και αντικατέστησαν τους τοπικούς άρχοντες παίρνοντας την εξουσία. Αξίζει να σημειώσουμε ότι και ο πρώτος ελληνικός απικισμός ήταν αποτέλεσμα των εντάσεων αυτών. Την περίοδο 1100 με 800 π.Χ. θα υπάρξουν σημαντικές αλλαγές και στο πολιτικό-οικονομικό σύστημα. Η Ελλάδα επιστρέφει σε παλιότερες μορφές διακυβέρνησης. Την περιοχή διοικούσε ο βασιλεύς Ιταγός και η εξουσία πήγαζε από το πολεμικό συμβούλιο. Κατήχε αρκετή γη ώστε να διαβεί άνετα αυτός και η οικογένειά του, κατήχε μεγάλα κοπάδια, ενώ κέρδη είχε και από τα δώρα που ήταν ένα είδος άτυπου φόρου. Η εξουσία του περιοριζόταν από ένα συμβούλιο γερόντων, τη Γερουσία. Ο βασιλέας παρέμενε στη θέση του όσο η πόλη παρέμενε δυνατή. Όταν όμως συντελούταν μια καταστροφή, η συνέλευση των πολεμιστών είχε το δικαίωμα να του πάρει την εξουσία και μαζί και τη ζωή του. Το κύριο πρόβλημα της αγροτικής κοινωνίας όταν εμφανίστηκαν οι δωρεείς ήταν τα μεγάλα χρέη που είχαν στους ευγενείς κατόχους της γης. Έχει σημασία να τονίσουμε ότι οι αγρότες μίσθωναν τους πλούσιους για να καλλιεργούν τη γη τους και δεν ήταν απλώς δουλοπάρικοι. Αυτό είναι άλλη μια απόδειξη ότι υπήρχε ατομική ελευθερία και άρα ανθρωποκεντρισμός. Το πρόβλημα αυτό θα το διαχειριστούν οι δωρεείς, όμως δεν θα υπάρξει σημαντική βελτίωση για τους αγρότες. Το αίτημα της εισάχθειας θα λυθεί πολύ αργότερα οριστικά με το διαλλακτή και νομοθέτη Σόλωνα. Τέλος, κατά τη λεγόμενη σκοτεινή περίοδο, η πόλης κράτος ξεκινάει να αποκτάει τη μορφή με την οποία θα οδηγηθεί ο ελληνικός κόσμος στη μεγάλη πολιτική του ανάπτυξη. Η πόλη στην αρχή είχε την έννοια του οχυρού, στο οποίο κατέφευγε ο λαός σε περίοδο πολέμου. Πλέον, η πόλη αρχίζει σε πρώιμο στάδιο να ενσαρκώνει το πολιτικό σύστημα, στο εσωτερικό του οποίου θα αναπτυχθούν οι ελληνικές κοινωνίες από εδώ και στο εξής. Η εποχή της ανασυντάξεως του ελληνικού κόσμου λόγω της καθόδου των δωριαίων θα δώσει τη θέση της σε μια άλλη πολύ σημαντική εποχή, την Αχαϊκή, στην οποία θα αποσαθρωθούν κάθε υπολείμματα της εποχής της δεσποτείας. Όμως για αυτά θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο.